Μη γορντάρετε, μη σπάτε words, εγώ τα κάνω όλα. Όλα εγώ τα κάνω. Καταρίνα είναι για τον Μπούτσο. Αλλά όταν έχω αντίπαλο Καταρίνα όμως, μας κάνει να βενιά. Μας κάνει. Top side, τότε βγαίνει gang. Μέχρι να πάω κάτω, θα είναι undertard οι άλλοι. Ή θα έχουν words. Μαλάκα, δεν μπορώ να κάνω. Δεν μπορώ ρε μαλάκα. Δηλαδή, και gang, και να βάζω words και να σπάω words, μήπως να πάρω το PC του ADC να φαρμάρω εγώ. Κανονίστε να έχει πάλι words ρε μαλάκα. Εντάξει. Έχει word πάλι, έχει word, έλα, πεις, μπες. Μαλάκα βλέπεις τι συμβαίνει. Πόρε μαλάκα. Θα φάνε πού. Δεν μπορώ να τον κάνω πολλά ρε φίλε, άμα δεν μπει. Μπρο! Παίξ' το να! Μαλακία έκανα. Μπρο, δεν το ήξερα. Μαλακία έκανα εγώ εδώ. Έλα. Και δεν χτύπησε και τον knockup. Μαλακίες κάνα ρε φίλε. Ρε αγόρι μου, κάντο να ρε ηλίθιε! Σμόλτερ αδερφέ. Σμόλτερ αδερφέ. Πέθανες ρε αδερφέ. Είμαι πάνω, μόνο πάνω είμαι. Έτσι είναι. Έτσι είναι. Πόσο heal δίνεις ρε μαλάκα. Πόσο heal δίνεις ρε μαλάκα. Πόσο heal δίνεις ρε. Το Herald. Μπράβο Nocturne. Μπράβο αγόρι μου. Πάρε... Άντε πουτάνας παιδιά. Πικάρει ο άλλος Nocturne μόνο και μόνο επειδή με καουντάρει. Άντε βρε γαμίσου βλάκα. Είστε για τον Μπούτσο. Quadra kill. Είστε. Χάσαμε το game. Είστε για τον Μπούτσο. Έχω βαρεθεί άχρηστοι junglers να μου παίρνουν τα LP. Τι σκουπίδια είναι αυτά ρε μαλάκα. Τι. Και όλο αυτό γιατί έγινε. Γιατί έγινε όλο αυτό παιδιά. Γιατί έγινε όλο αυτό.
Α, για μια Briar που έκανε... που πέτυχε Jinx, Α, μαλακισμένα γάμο το σπίτι σας. Μαλακιστήρια γάμο το σπίτι σας. Κοπρόσκυλα να πούμε του κερατά. Δες που έχουνε ward ρε μαλάκα. Μην το σπάς αδερφέ, άστε για τον επόμενο. Αδερφέ, άρε μαλάκα με τρολάρι μέχρι και το Herald. Με τρολάρι μέχρι και το Herald. Κάτω smite να σου πεθάνει η μάνα, smite τη μάνα σου να κάνεις μαλάκα. Τι κόβει ο άλλος ρε μαλάκα, Μαλάκες. Πάμε φεφ, ξέρω εγώ. Έλα. Καταρίνα, να σου πεθάνει η μάνα ρε φίλε. Πριν τον Drake κάνουν fights. Πεθαίνουν σαν τις πουτάνες. Δυστυχώς μάγκες μου είναι FF. Είναι FF. Βρε γάτε ρε γαμίσου βλάκα set. Full focus Jinx. Κάντο ρε ηλίθιε. Κάντο, τι το λες. Full focus. Δεν ρε μαλάκα ένας Nocturne που θα πάρει και αυτός ρε μαλάκα, κάθε game τα ίδια ρε μαλάκα. Κάθε game τα ίδια. Έχω βαρεθεί ρε μαλάκα. Κάθε game τα ίδια ρε μαλάκα. Κάθε game τα ίδια ρε μαλάκα. Πω μαλάκα, δεν παλεύετε. Δεν παλεύετε μαλάκα, δεν παλεύετε με τίποτα. Πουσταρά. Τι κάνουνε ρε μαλάκα πάλι. Δεν γίνεται. Συγγνώμη ρε μαλάκα, μπαίνω εγώ σαν την πουτάνα και οι άλλοι... Όχι δεν πεθαίνει ο άλλος. Και οι άλλοι... Πω μαλάκα, interesting Interesting αρκετά. Μπαίνω εγώ και οι άλλοι... Εγώ μπαίνω, κάνω fight εδώ πέρα και από εδώ πέρα τρέχουν σαν τις πουτάνες και οι άλλοι είναι εδώ. Δηλαδή εντάξει ρε μαλάκα. Ξέρω εγώ. Πίνγκαρε Drake, bro. Drake λέω. Μπάρω. Αν καταφέρεις, μπράβο. Να σε πιγκάρουν μαλάκα μέχρι θανάτου. Να σε πιγκάρουν μέχρι θανάτου μαλάκα. Ξανά έλα εδώ μαλακισμένο. Τη Jinx, μην ξεχνάτε, τη Jinx. Ρίξε. Ρίξε που να σου ρίξουνε μαλάκα στην τέφρα να πούμε. Πάμε ρε μαλάκες. Η Καταρίνα θα πεθάνει πάλι εκεί. Μπρο, η Καταρίνα είναι για report, Η Καταρίνα είναι για report. Είναι για report ρε μαλάκα. Το καταλαβαίνει με αυτό που κάνει. Είναι για report που δεν με ακολουθάει, που να της πεθάνει μάνα ρε. Είναι για report ρε. Μπάσταρδα πουτάνας παιδιά. Εντάξει, πεθαίνω εγώ. Σκοτώνουν Jinx. Φύγε μη φας κανένα one-shot ρε μαλάκα. Πω, το παιδί είναι καθυστερημένο. Φύγε ρε μαλάκα. Ρε μαλάκα. Support Briar ρε μαλάκα. Ρε φίλε, η Jinx είναι ρε μπρο. Η Jinx είναι, αλλά δεν πρέπει να πεθαίνω εγώ ρε μαλάκα. Δηλαδή, ή πρέπει να μπαίνω και αυτοί να είναι γύρω μου να κατευθείαν να αρπάζουν κάποιον, ή
ξέρω εγώ, χάνουμε το game, μα. Δεν μπορώ να καταλάβω. Τόσο μυαλό θέλει. Έχω χάσει μαλάκα 10 σερί σήμερα. Να τα δούμε. Δεν ξέρω αν είναι 10, αλλά καμιά 7-8 είναι σίγουρα. 7, εκεί σίγουρα. Ο άλλος γιατί είναι μισό HP, γενικά. Ρε θα πάρουνε μπάρον ρε μπάσταρδα! Μπάσταρδα! Να σας πεθάνει ρε μαλακισμένα ρε. Μουνόπανα, καρκίνο στη μάνα σας ρε μπάσταρδα! Μπάσταρδα! Μπρο, γιατί? Τώρα ψοφίστε. Τι φα... Ρε μαλακα, εγώ τώρα... Αχ, ωραία, τι game είναι αυτό ρε μαλακα. Έλα, end. Άντε μπάσταρδα. Μαλάκα κέρδισα game, απίστευτο. Ναι, έζω stop μπλάκα. Άμα δεν σε έκανα κανένα camp εγώ, έζω stop.